Φίλες και φίλοι, καλή σας ημέρα. Μία λύρα διαφορετική από τις άλλες. Μια λύρα με πολύ μεγάλη συναισθηματική αξία για μένα. Ένα όργανο μοναδικό που έχω τη χαρά και την τιμή να κρατώ στα χέρια μου εδώ και 2 μέρες. Είναι φτιαγμένη από ξύλο κοκκιμελιάς, αλλά όχι μιας τυχαίας κοκκιμελιάς. Αυτό το δέντρο από το οποίο προήλθε το συγκεκριμένο όργανο που κρατώ στα χέρια μου είναι ένα δέντρο το οποίο φύτεψε ο παππούς μου, ο συγχωρεμένος ο Διογέννης, από τον οποίο έχω και το όνομά του. Υπήρχε στο σπίτι, στο πατρικό. Πάνω σε αυτό το δέντρο έχω τις αναμνήσεις από παιδί ότι με τον παππού μου στείναμε παγίδες να πιάσουμε πουλιά όταν το τοπίο ήταν χιονισμένο. Έχω πάρα πολύ όμορφες αναμνήσεις σχετικά με αυτό το δέντρο, και όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να κοπεί αυτό το δέντρο, είχα την ιδέα να πάρω τον κορμό του και να τον πάω στον καλό μου φίλο τον Νίκο τον Παναγιωτίδη, έναν από τους καλύτερους κατασκευαστές ποντιακής λύρας αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, και να του δώσει ψυχή, να του δώσει αυτό το μοναδικό άκουσμα, κάτι διαφορετικό, ένα γνήσιο καπάν όργανο, το οποίο έχω τη χαρά και την τιμή, όπως είπα, να κρατώ στα χέρια μου. Και το όργανο αυτό φέρει μια ιδιαίτερη συναισθηματική αξία για μένα. Θα ήθελα να μοιραστώ ένα τραγούδι που έγραψα για αυτή τη γενιά που έφυγε, για τους παππούδες, με όλους εσάς, και να σας ευχαριστήσω που είστε δίπλα μου, που στηρίζετε την πορεία μου και τα τραγούδια μου και τις συγγραφικές μου προσπάθειες. Εύχομαι να σας αρέσει. Ο παππον πάνταν ελέν, πιφεύγλει τον λαρούτε, κι η γιαγιά με παρέστεκεν, ενουνίζεν βαχούτε, κι η γιαγιά με παρέστεκεν, ενουνίζεν βαχούτε, ο παππον πάνταν ελέν, πιφεύγλει τον λαρούτε. Το σπίτια ήταν φτωχά, για βάνια τα φαΐα, άμα αναγνώνε τον Ιεγάπ, γόμονεν την καρδίαν. Άμα αναγνώνε τον Ιεγάπ, γόμονεν την καρδίαν. Το σπίτια ήταν φτωχά, για βανιά τα φαΐα. Έναν γενναίαν έφιεν, άψα ψηλά τερούνε, άμα κιθάνας παλώματς, σα πιο παμούν θα ζουνε. Άμα κιθάνας παλώματς, σα πιο παμούν θα ζουνε. Ένα γενναίαν έφιεν, άσα ψηλά τερούνε.